Tefal Secure Trendy. Αν ψάχνεις μια χύτρα επώνυμη και οικονομική, είσαι στο σωστό βίντεο. Οι συγκεκριμένες είναι αθόρυβες, καθώς δεν σφυρίζουν, δεν περιστρέφονται βαλβίδες, απλά δουλεύει και εσύ κάνεις τις δουλειές σου. 6 λίτρα μπαίνει σε όλες τις εστίες μαγειρέματος, σε υγραέριο, επαγωγική, κεραμική, εστίου και γκάζι. Είναι πολύ εύκολη στη χρήση, πατώντας μόνο και περιστρέφοντας το καπάκι με μία κίνηση, ανοίγει και κλείνει. Η βίδα έχει 2 διαβαθμίσεις μαγειρέματος για λαχανικά αλλά και για κρεατικά. Επίσης βγαίνει και πάρα πολύ εύκολα για να μπορείτε να την μπλένετε και για να την καθαρίζετε. Είναι για 4 με 6 μερίδες φαγητού. Μέσα στη συγκεκριμένη παραλαβή έχει δώρο και το καλάθι ατμό για να μαγειρεύεις είτε στον ατμό αλλά είτε να κάνεις ψαρόσουπες χωρίς να πέφτουν κόκαλα ή σε κοτόσουπα μέσα στο ζουμί. Έχει και το τρυποδάκι. Σημαντικότερο ότι σε εμάς πέρα από τη χύτρα θα βρείτε και τα γνήσια ανταλλακτικά και το εξωτημένο σέρβις της εταιρείας Tefal. Αυτή τη στιγμή τρέχει σε προσφορά στο site μας theparts.gr και στο φυσικό μας κατάστημα στην Άρτα Ψαρών 5. Έχει δωρεάν μεταφορικά με Box Now και σε κάθε παραγγελία μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων θα παίρνετε δώρο το δίσκο ξεπαγώματος. Είμαι η Ζορμπάη Σωτηρία και είμαι η σωτηρία του σπιτιού σας. Γι' αυτό αν δεν θέλετε να χάνετε κανένα βίντεο και καμία προσφορά μας, μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε και να κάνετε ένα like στο βίντεο. Τα φιλιά μου!